Αυτά τα ζώδια είναι υπό την προστασία των θεών του Ολύμπου σε όλη τους τη ζωή. Οι θεοί του Ολύμπου δεν προσφέρουν προστασία τυχαία. Την λαμβάνουν όσοι έχουν γεννηθεί κάτω από ένα ιδιαίτερο ζώδιο. Αν στη ζωή σου οι χτυπήματα της μοίρας μετατρέπονται ξαφνικά σε νίκη, αν σε κρίσιμες στιγμές εμφανίζεται αόρατη υποστήριξη, αυτό δεν είναι σύμπτωση. Υπάρχουν ζώδια που όλη τους τη ζωή βρίσκονται υπό την προστασία δυνάμεων ισχυρότερων από τις ανθρώπινες αποφάσεις. Θα σου δείξω πώς να αναγνωρίσεις αυτή την προστασία, ποια είναι η πραγματική της αξία και γιατί δεν λειτουργεί για όλους. Ένας δείκτης καθορίζει τα πάντα. Γράψε το ζώδιό σου στα σχόλια, θα ελέγξουμε αν είσαι υπό την προστασία του Ολύμπου. Εγγραφείτε αν θέλετε να καταλάβετε πού βρίσκεται η δύναμή σας και πού η ψευδαίσθηση. Εδώ αναλύουμε τη μηχανική, όχι τους μύθους. Αρχίζουμε με το πρώτο ζώδιο και τον πραγματικό προστάτη του. Το πρώτο ζώδιο που θα συζητήσουμε είναι ο Κρυός. Δεν ζητά προστασία. Την έχει. Τον καθοδηγεί ο Άρης. Δύναμη χωρίς δισταγμούς. Χτύπημα χωρίς προειδοποίηση. Ο Κρυός μπαίνει πρώτος σε κάθε μάχη. Και βγαίνει από αυτήν με πόρους. Ακόμα και όταν χάνει. Στη ζωή του συχνά προκύπτουν κρίσιμα σημεία. Συγκρούσεις, κίνδυνοι, απότομες αποφάσεις. Αλλά τη στιγμή που οι άλλοι σπάνε, αυτός ενισχύεται. Του ανοίγονται πόρτες εκεί που υπήρχε αδιέξοδο. Εμφανίζεται ένας σύμμαχος εκεί όπου χθες στεκόταν ο εχθρός. Το συμβόλαιο υπογράφεται την τελευταία στιγμή. Δεν είναι τυχαίο. Ο Όλυμπος τον κρατά στο πεδίο της δύναμης, ο Άρης του δίνει ταχύτητα. Η Αθηνά, ψυχρή στρατηγική τη στιγμή της επίθεσης. Ο Κρυός σπάνια συνειδητοποιεί το μέγεθος της κάλυψής του. Απλά ενεργεί. Στις επιχειρήσεις περνάει από επικίνδυνες εκκινήσεις. Οι ανταγωνιστές προσπαθούν να τον πιέσουν. Οι συνθήκες οξύνουν. Και ακριβώς στην κορύφωση η κατάσταση αναστρέφεται. Εμφανίζεται μια συμφέρουσα πρόταση. Πέφτει το εμπόδιο. Ανοίγει μια νέα αγορά. Η καριέρα του δεν είναι ομαλή. Έχει σκαμπανεβάσματα. Αλλά κάθε σκαμπανεβάσματα είναι προς τα πάνω. Στα οικονομικά, ο Κρυός συχνά έχει την ευκαιρία να περάσει από μια κρίση. Η μείωση του προϋπολογισμού γίνεται αφορμή για δικό του έργο. Η απόλυση, σημείο εισόδου σε μεγαλύτερο εισόδημα. Η ζωή του, πεδίο μάχης. Αλλά πεδίο υπό τον έλεγχο των θεών. Ο Άρης δεν του επιτρέπει να μένει για πολύ στην ήττα. Ο Ερμής του δίνει πληροφορίες την κατάλληλη στιγμή. Ο Δίας τον προστατεύει από κρίσιμα χτυπήματα. Ένα ισχυρό χαρακτηριστικό. Ο Κρυός δεν πεθαίνει στις ήττες. Ξαναξεκινά. Η προσωπική του σφαίρα επίσης περνάει από απότομες στροφές. Ρήξεις, έκρηξης, παρορμητικές αποφάσεις. Αλλά στο τέλος αποκτά έναν ισχυρό σύντροφο, όχι έναν βολικό. Δεν τον οδηγούν με απαλότητα. Τον οθούν σε μεγάλη κλίμακα. Συχνά δεν καταλαβαίνει γιατί μετά από μια πτώση σηκώνεται γρήγορα. Γιατί ο κίνδυνος αποδίδει. Γιατί οι ανταγωνιστές υποχωρούν. Η απάντηση είναι απλή. Είναι υπό την προστασία του Ολύμπου όλη του τη ζωή. Και όσο προχωράει μπροστά, η προστασία παραμένει ενεργή. Σκορπιός. Στη συνέχεια, θέλω να μιλήσω για ένα ζώδιο που δεν λαμβάνει προστασία. Το κερδίζει με τη δύναμη του χαρακτήρα του. Ο Σκορπιός. Η ζωή του δεν είναι ποτέ ομαλή. Τα χτυπήματα είναι συχνά. Οι απώλειες είναι βαθιές. Αλλά κάθε φορά που η κατάσταση φτάνει στο όριο, εμφανίζεται ένας αόρατος πόρος. Όχι η υποστήριξη των ανθρώπων. Η υποστήριξη από ψηλά. Τον κρατάει ο Άδης. Όχι ως αγαπημένο. Ως πολεμιστή των υπογείων. Οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου περνούν από προδοσίες, οικονομικές καταρρεύσεις, απότομες ρήξεις και δεν εξαφανίζονται, μετατρέπουν το χτύπημα σε μοχλό. Εκεί όπου οι άλλοι σπάνε, ο Σκορπιός αναδιαμορφώνει ψυχρά τη στρατηγική του. Δεν αναστατώνεται. Συσσωρεύει. Στις επιχειρήσεις, συχνά βρίσκεται σε καταστάσεις όπου όλα διακυβεύονται. Η συνεργασία καταρρέει. Οι συμβάσεις καθυστερούν. Η φήμη βρίσκεται υποπίεση. Και ακριβώς σε αυτή τη στιγμή εμφανίζεται ένας νέος διάβλος επιρροής. Εμπιστευτικές πληροφορίες. Κλειστή πρόσβαση. Ένα άτομο που ανοίγει πόρτες χωρίς περιττές εξηγήσεις. Δεν είναι τυχαίο. Ο Όλυμπος του επιτρέπει να πέφτει βαθιά, αλλά δεν του
επιτρέπει να παραμείνει εκεί. Ο Σκορπιός έχει ένα σπάνιο χαρακτηριστικό. Αντοχή στο σκοτάδι. Μπορεί να σιωπά για χρόνια. Μπορεί να εργάζεται χωρίς αναγνώριση. Μπορεί να περιμένει. Και όταν έρχεται η στιγμή, ενεργεί απότομα. Στον τομέα των οικονομικών, οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου συχνά περνούν από πλήρη αναδιάρθρωση. Η απώλεια εισοδήματος γίνεται το έναυσμα για τη δημιουργία του δικού του συστήματος. Τα χρέη γίνονται αιτία αυστηρής οικονομικής πειθαρχίας. Ένα ρυψοκίνδυνο βήμα οδηγεί σε στρατηγικό έλεγχο. Η Αθηνά του δίνει ψυχρό, υπολογισμό. Ο Άδης του δίνει υπομονή. Ο Ερμής του δίνει πληροφορίες που οι άλλοι δεν ακούν. Ο Σκορπιός δεν ζητά ευκαιρίες. Αποκτά πρόσβαση. Η προσωπική του ζωή δεν είναι εύκολη. Οι σχέσεις του είναι είτε βαθιές είτε καταστραμμένες. Δεν υπάρχουν ημίτονα. Αλλά ακόμα και μετά από δύσκολες ρήξεις, δεν μένει χωρίς στήριξη. Δίπλα του εμφανίζεται ένας σύμμαχος ισχυρότερος από τον προηγούμενο. Η σχέση δεν είναι ρομαντική, αλλά μια ένωση συμφερόντων και δύναμης. Ένα μόνο σημείο έμφασης. Ο Σκορπιός δεν πνίγεται στην κρίση. Αναπνέει μέσα της. Η προστασία του δεν είναι απαλή. Η προστασία του είναι σκληρή. Τον οδηγούν μέσα από τις δοκιμασίες, όχι παράλληλα με αυτές. Δεν τον προστατεύουν από το σκοτάδι. Του δίνουν τον έλεγχο πάνω του. Οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου σπάνια συνειδητοποιούν την έκταση της κάλυψής τους. Απλά αισθάνονται ότι στην πιο επικίνδυνη στιγμή κάτι αλλάζει προς όφελός τους. Και όσο δεν προδίδουν τη δύναμή τους, ο Όλυμπος τους κρατάει στο παιχνίδι. Ταύρος. Και ένα άλλο ζώδιο που μπήκε σε αυτή τη λίστα είναι ο Ταύρος. Η ησυχία γύρω του είναι παραπλανητική. Δεν επιδεικνύει δύναμη, την συσσωρεύει. Οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου δεν κάνουν απότομες κινήσεις. Χτίζουν τα θεμέλια, αργά, χωρίς θόρυβο. Ο Όλυμπος τους έδωσε ένα άλλο είδος προστασίας. Όχι μέσω μάχης, μέσω σταθερότητας. Τους κρατάει η Ήρα και τους υποστηρίζει η Δήμητρα. Ο Ταύρος σπάνια πέφτει ξαφνικά. Αλλά αν το έδαφος κάτω από αυτόν αρχίσει να ταλαντεύεται, η κατάσταση σταθεροποιείται γρηγορότερα από ό,τι σε άλλους. Όταν η επιχείρηση εισέρχεται σε φάση αστάθειας, ο Ταύρος δεν πανικοβάλλεται. Μειώνει τα έξοδα. Επανεξετάζει τις συμβάσεις. Κλείνει περιττές κατευθύνσεις. Και μετά από μήνες, το δικό του σύστημα παραμένει στη θέση του. Στα οικονομικά, οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου επωφελούνται από την υπομονή τους. Επενδύουν σε μακροπρόθεσμα περιουσιακά στοιχεία. Περιμένουν. Δεν υποκύπτουν στον ενθουσιασμό, η αγορά κυμαίνεται, οι άλλοι χάνουν. Ο Ταύρος διατηρεί τη θέση του και τη στιγμή της ανάκαμψης παίρνει το μέγιστο. Δεν είναι τυχαία τύχη. Είναι στρατηγική κάλυψη. Ο Δίας δεν του δίνει αστραπές. Του δίνει προστασία από καταστροφικά χτυπήματα. Ο Ταύρος σπάνια συνειδητοποιεί πόσες φορές έχει αποφύγει σοβαρές απώλειες. Η συμφωνία ακυρώνεται την τελευταία μέρα και αυτό τον σώζει από την αποτυχία. Ο συνεργάτης αρνείται και μετά από ένα χρόνο γίνεται σαφές ότι ήταν σωστό. Τον προστατεύουν από βιαστικές καταστροφές. Στην προσωπική του ζωή, οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου δεν πέφτουν σε ακραίες καταστάσεις. Επιλέγουν αργά, ελέγχουν, παρατηρούν και γι' αυτό οι ενώσεις τους είναι πιο μακροχρόνιες, πιο ισχυρές, πιο σταθερές. Αν η σχέση καταρρεύσει, ο Ταύρος δεν μένει στο κενό. Δίπλα του εμφανίζεται ένας άνθρωπος με τον οποίο μπορεί να χτίσει, όχι να πολεμήσει. Η Δήμητρα τον κρατάει στο πεδίο των πόρων. Το έδαφος κάτω από τα πόδια του δεν καίγεται. Ένα μόνο σημείο. Ο Ταύρος δεν πέφτει απότομα. Η ζωή του είναι η συσσόρευση δύναμης με την πάροδο του χρόνου. Δεν κυνηγάει τη γρήγορη δόξα. Δημιουργεί μακροπρόθεσμη επίδραση. Η προστασία του δεν είναι δραματική. Είναι συστηματική. Όταν γύρω του επικρατεί χάος, ο Ταύρος παραμένει σταθερός. Και όσο δεν προδίδει τις αρχές του, ο Όλυμπος του αφήνει σταθερό έδαφος κάτω από τα πόδια του. Εγώκερος. Μετά από αυτό, το ζώδιο που δεν ζητά προστασία, γιατί το ίδιο μοιάζει με στήριγμα, είναι ο εγώκερος. Δεν έχει χαοτικές εκκινήσεις. Δεν έχει παρορμητικές αποφάσεις. Έχει μια ψυχρή γραμμή κίνησης προς τα πάνω. Οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου
γεννιούνται με μια εσωτερική εντολή να ανεβαίνουν. Αργά, χωρίς παράπονα, χωρίς να δείχνουν αδυναμία. Ο Όλυμπος τους κρατά διαφορετικά, μέσα από την πειθαρχία, μέσα από αυστηρά μαθήματα. Τον εγώκερο οδηγεί ο Κρόνος, ο σκληρός θεός του χρόνου. Δεν του δίνουν γρήγορες νίκες, του δίνουν αντοχή. Όταν οι άλλοι έχουν την ευκαιρία και την καταστρέφουν, ο εγώκερος προετοιμάζει το έδαφος για χρόνια. Διαμορφώνει ένα σύστημα, κτίζει μια δομή. Στην καριέρα του συχνά αντιμετωπίζει αντίσταση. Η διοίκηση δεν τον προσέχει. Οι ανταγωνιστές του συνομωτούν. Τα έργα καθυστερούν. Και όμως, είναι αυτός που παραμένει στο παιχνίδι περισσότερο από τους άλλους. Συμβόλαια που φαινόταν απρόσιτα, υπογράφονται μετά από καιρό. Θέσεις που φαινόταν κλειστές, ελευθερώνονται ακριβώς όταν είναι έτοιμος. Δεν είναι τύχη. Είναι μακροχρόνια προστασία μέσω της αντοχής. Ο εγώκερος συχνά περνάει περιόδους απομόνωσης. Ελάχιστη υποστήριξη. Μέγιστη ευθύνη. Αλλά ακριβώς σε αυτές τις φάσεις διαμορφώνεται η πραγματική του δύναμη. Στα οικονομικά, οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου επιλέγουν τη στρατηγική της συσσόρευσης. Δεν διασκορπίζονται. Δεν παρασύρονται από γρήγορα σχέδια. Δεν ρισκάρουν χωρίς σχέδιο. Και όταν έρχεται η παγκόσμια κρίση, τα αποθέματά τους λειτουργούν. Ο Δίας δεν τους προστατεύει από τις δυσκολίες. Τους δίνει τη δύναμη να αντέξουν περισσότερα. Ένα σημείο. Ο εγώκερος δεν υποκύπτει στην πίεση του χρόνου. Αυτός πιέζει τον χρόνο. Στις σχέσεις είναι συγκρατημένος. Δεν επιλέγει με την καρδιά, αλλά με τη λογική. Ελέγχει με τα χρόνια. Αν η ένωση διαλυθεί, ο εγώκερος δεν καταραίει. Κλείνει το στάδιο. Αναλύει τα λάθη. Και μπαίνει σε μια νέα σχέση πιο δυνατός. Δεν τον κακομαθαίνουν. Τον σκληραίνουν. Οι εκπρόσωποι αυτού του ζωδίου σπάνια συνειδητοποιούν ότι η αυστηρότητα είναι μια μορφή προστασίας. Ο χρόνος δεν τους επιτρέπει να καούν σε μια γρήγορη άνοδο. Τους οδηγεί σε ένα μακρύ ταξίδι προς μια σταθερή κορυφή. Και όσο ο εγώκερος διατηρεί την πορεία του, ο Όλυμπος δεν του αφαιρεί τον έλεγχό του. Ήσυχα, σκληρά, χωρίς δικαίωμα στο χάος.